Part 2. Τώρα θα βάλουμε το όμορφο μας λιποζάνι. Ναι. Πήγα να πω κάτι. Μη σχολιάσετε αυτό, είπα. Μη σχολιάσετε τέλος πάντων που είναι πάνω η πριγκίπισσα. Ήθελα λίγο να είναι πιο μοντέρνο. Και πήρα αυτό και παιδιά μυρίζει καταπληκτικά. Μετά πάμε να κάνουμε ένα ομορφούλικο ψαλιδάκι για τις βλεφαρίδες μας. Γιατί είναι λίγο πάρα πολύ χαμηλές οι βλεφαρίδες μας. Οκ, κάνουμε και το άλλο μας μάτι. Όμορφη. Τώρα πάμε να βάλουμε την όμορφη μας αληθή. Είναι καταπληκτικά παιδιά αυτή εδώ. Είναι της Bioten και είναι καταπληκτικά. Τη λατρεύω, μυρίζει πάρα πολύ όμορφα. Και κάνει πάρα πολύ όμορφα την επιδερμίδα. Ναι. Τα κλείνουμε. Και κάνουμε λίγο blend, αυτό το blend. Ανοίγω την κοτσίδα μου, γιατί είναι από εχθές. Ωραία. Και χτενίζουμε τα μαλλιά μας. Μη σχολιάσετε, εγώ έχω πάρα πολύ μεγάλα μαλλιά. Και τα χτενίζουμε και από την άλλη μεριά. Τα χτενίζουμε. Αυτά χτενίσαμε όλα. Και αυτό ήταν. Bye! Θα το πούμε σε μια άλλη μέρα που αύριο μπορεί που έχω γυρίσει να σας κάνω. Bye!